Συμβαίνει σε πολλές οικογένειες που συνεργάζομαι μια άσχημη εντός εισαγωγικών συμπεριφορά του παιδιού με διάχυτη αναπτυξιακή διαταραχή, αλλιώς DAD, να προέρχεται από τον τρόπο που επικοινωνήσαμε μαζί του. Ο τρόπος που μιλάμε, αλλά και τα λόγια που λέμε στα παιδιά είναι συχνά ένας πολύ σημαντικός παράγοντας τόσο για τη σωστή επικοινωνία, όσο και για κάποιες συμπεριφορές του παιδιού. Για εσάς που βλέπετε το κανάλι μας για πρώτη φορά, είμαι ο Χρήστος Κάρμης, ψυχολόγος, και στο σημερινό βίντεο θα δούμε μέσα από πραγματικές καταστάσεις 4 αλλαγές που μπορείτε να κάνετε όσον αφορά την επικοινωνία σας με το παιδί, καθώς και κάποιες μικρές ασκήσεις που θα σας βοηθήσουν να αλλάξετε τον τρόπο επικοινωνίας σας. Πρώτη αλλαγή. Λίγες και απλές κουβέντες. Μια μητέρα που θεωρούσε πως ο 6χρονος Γιαννάκης δεν ήθελε να συνεργαστεί ώστε να τελειώσουν τα μαθήματά του, μου έστειλε ένα βίντεο για να τη βοηθήσω με αυτή του συμπεριφορά. Στην αρχή του βίντεο, ο μικρός κάθεται στην καρέκλα, πιάνει το μολύβι του και είναι έτοιμος για να γράψει. Αλλά όταν η μητέρα του λέει «Λοιπόν τώρα, πού είναι το τετράδιό σου, έλα να βρούμε το τετράδιό σου και να γράψουμε τις ασκήσεις σου». «Άντε βρε αγόρι μου, άντε, γιατί θα σε μαλώσει η δασκάλα σου αύριο». Το παιδί, όπως ήταν φυσικό, δυσκολεύτηκε αρκετά να λύσει αυτή την εξίσωση. Η πιο πιθανή σκέψη του ίσως να ήταν «αύριο θα με μαλώσει η δασκάλα». Με αποτέλεσμα να μην δώσει καμία σημασία σε όσα άκουσε, γιατί απλά δεν κατάλαβε ποιο είναι το ζητούμενο. Βεβαίως, θα πρέπει να υπογραμμίσουμε προς το συγκεκριμένο παράδειγμα η αιτία της συμπεριφοράς του παιδιού ήταν ξεκάθαρα η κατανόηση και όχι κάποια άλλη, όπως παραδείγματος χάρη η αποφυγή από τη μελέτη, που θα χρειαζόταν διαφορετική αντιμετώπιση. Η φράση λοιπόν «γράψε την αντιγραφή σου» θα ήταν πολύ πιο κατανοητή και πολύ πιο εύκολα εκτελέσιμη, ειδικά αν ακολουθόταν από κάποιο οπτικό ερέθισμα. Άσκηση. Δοκιμάστε να παραφράσετε τις παρακάτω προτάσεις, ώστε να γίνουν πιο κατανοητές για τα παιδιά, χωρίς να χάσουν το νόημά τους. Αν θέλετε, μπορείτε να κάνετε παύση στην κάρτα που ακολουθεί, να αντιγράψετε τις προτάσεις και να κάνετε την άσκηση στο σπίτι. Στην περιγραφή από κάτω θα βρείτε τις δικές μου απαντήσεις για να τις συγκρίνετε. Με αυτή τη συμπεριφορά έχασες την ευκαιρία σου. Θα δούμε πότε θα το πάρεις πάλι. Πού νομίζεις ότι βρίσκεσαι, δεν σηκωνόμαστε εδώ, υπάρχουν κανόνες. Έκανες τρομερή δουλειά με αυτή την εργασία. Δεν το περίμενα από σένα. Νομίζω πως η μαμά θα το ευχαριστηθεί. Μην μου τραβάς την μπλούζα. Αυτό που κάνεις είναι λάθος. Τι έχεις πάθει? Πες μου τι θέλεις. Δεύτερη αλλαγή. Μειώστε τα όχι, μη και δεν. Πολλοί γονείς δυσκολεύονται να αποφύγουν τις αρνητικές προτάσεις όταν μιλάνε στα παιδιά τους. Προσπαθήστε να λέτε λιγότερα όχι, μη και δεν. Τα παιδιά με διάχυτη αναπτυξιακή διαταραχή δυσκολεύονται ιδιαίτερα στην κατανόηση των αρνητικών προτάσεων και ενιών. Ας δούμε ένα παράδειγμα για να γίνει ακόμα πιο κατανοητό. Παραδείγματος χάρη, η παράλληλη στήριξη ενός παιδιού στο σχολείο λέει «Αν δεν κάνεις τις εργασίες σου, δεν θα βγεις διάλειμμα». Με αποτέλεσμα το παιδί να σκέφτεται «δεν θα βγω διάλειμμα» και να συνεχίζει να μην συνεργάζεται μαζί της. Αντίθετα, ίσως θα ήταν καλύτερο να πει «τελείωσε αυτή την άσκηση και μετά θα βγεις έξω». Επίσης, σίγουρα θα έχετε προσέξει πως οι περισσότερες χειριστικές συμπεριφορές έχουν άμεση σχέση με τις εκφράσεις «μην πηδάς», «μην τρέχεις», «όχι άστο κάτω», «έλα εδώ». Τα παιδιά κατανοούν ότι μας ενοχλεί συγκεκριμένη συμπεριφορά και αναζητούν την αρνητική προσοχή μας ή αποφεύγουν την εργασία με αυτόν τον τρόπο. Πώς μπορούμε να το αλλάξουμε αυτό αποτελεσματικά? Το έχουμε συζητήσει σε παλιότερα βίντεο που θα βρείτε σε link από κάτω στην περιγραφή. Ακόμα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας πως τα πολλά όχι, μη και δεν προκαλούν εκνευρισμό και έλλειψη αυτοπεποίθησης στο παιδί. Γι' αυτό το λόγο καλό θα ήταν να συμφωνήσετε όλα τα μέλη της οικογένειας και με τη βοήθεια του θεραπευτή σας να βρείτε πότε και είναι αναγκαίο και πώς θα λέτε όχι στο παιδί. Άσκηση. Μετατρέψτε τις παρακάτω προτάσεις από αρνητικές σε θετικές όπως στα παραδείγματα. Παραδείγματα. Μην πιάνεις τους τοίχους με λερωμένα χέρια. Σε παρακαλώ, πλύνε τα χέρια σου. Δεν έπρεπε να χτυπήσεις την αδελφή σου για το παιχνίδι.
Έπρεπε να ρωτήσεις για να πάρεις το παιχνίδι. Δεν θα φας γλυκό αν δεν φας πρώτα το φαγητό σου. Φάει το φαγητό σου και μετά θα φας το γλυκό σου. Δεν είναι ώρα να παίξεις. Δεν έχω πρόβλημα να πας στη θάλασσα. Μην κάθεσαι στον ήλιο. Αν δεν βάλεις το καπέλο σου θα φύγουμε. Δεν ήσουν καλό παιδί σήμερα. Τρίτη αλλαγή. Μεταφορές, παρομοιώσεις και αφηρημένες έννοιες. Τα παιδιά με ΔΑΔ έχουν μεγάλη δυσκολία να αντιληφθούν τις μεταφορές, τις παρομοιώσεις και τις αφηρημένες έννοιες. Συχνά πολλά παιδιά εμφανίζουν κυριολεκτική κατανόηση. Παραδείγματος χάρη, ένα παιδί δοκίμασε να μασίσει τα χρήματα όταν άκουσε από τον μπαμπά του να λέει την έκφραση «μας έφαγαν τα λεφτά». Είναι απαραίτητο να αποφύγουμε να τις χρησιμοποιούμε όταν ο σκοπός της επικοινωνίας είναι να γίνουμε κατανοητοί. Είναι όμως πολύ σημαντικό να τους εξηγούμε και να μαθαίνουμε το τι σημαίνουν και πότε τις χρησιμοποιούμε. Παραδείγματος χάρη, έπεσα από τα σύννεφα. Δεν σημαίνει ότι έπεσα από τα σύννεφα, όταν το λέμε σημαίνει πως ξαφνιάστηκα. Τι τρέχει, Γιώργο, δεν σημαίνει ότι τρέχει κάτι μέσα στο δωμάτιο. Όταν το λέμε σημαίνει τι έγινε ή τι κάνεις. Θα σε φάω αν το ξανακάνεις. Δεν θα σε δαγκώσω όταν το λέμε σημαίνει ότι θα σε μαλώσω. Είσαι σαν ζωγραφιά. Δεν είσαι ζωγραφιά, αλλά είσαι όμορφος. Άσκηση. Γράψτε μαζί με το παιδί σας τι σημαίνουν οι παρακάτω προτάσεις. Είσαι χρυσό παιδί. Πρέπει να κόψουμε δρόμο. Περπάτα σαν τη γάτα. Έγινε σαν το λεμόνι από το φόβο του. Δεν μπορώ να πάρω τα πόδια μου. Μαρμελάδα, έχεις τα αυτιά σου. Θα σου κόψω τα πόδια αν το ξανακάνεις. Τέταρτη αλλαγή. Να είστε ακριβείς. Φανταστείτε να σας βάζουν σε ένα αυτοκίνητο και να ξεκινάτε ένα ταξίδι. Δεν ξέρετε ούτε που θα πάτε, ούτε πόση ώρα θα κάνετε να φτάσετε, ούτε τι ή ποιον θα συναντήσετε εκεί και πότε θα επιστρέψετε. Όταν ρωτάτε, παίρνετε απαντήσεις όπως «σε λίγο», «όταν θα έρθει η ώρα», «θα πάμε μακριά», «θα σου πω». Πώς θα αισθανόσασταν? Μάλλον θα είχατε λίγο παραπάνω άγχος, σωστά? Με τα παιδιά μας πρέπει να είμαστε ακριβείς όσον αφορά τον χρόνο και τον χώρο. Δημιουργεί μεγάλο άγχος και ανασφάλεια να μην γνωρίζουν πότε θα συμβεί κάτι, τι θα είναι αυτό και πού. Τα παιδιά με ΔΑΔ χρειάζονται χρόνο και προετοιμασία για τις καινούριες καταστάσεις. Πολλές φορές χρησιμοποιούμε οπτικά προγράμματα ή άλλα οπτικά ερεθίσματα όπως ρολόγια, κλεψίδρες και άλλα, για να αποφύγουμε εκρήξεις θυμού που προέρχονται από δυσκολίες στη μετάβαση ή στο πότε θα έχουν πρόσβαση σε ένα αντικείμενο ή σε μια δραστηριότητα. Με άλλα λόγια, προετοιμάστε το παιδί με ΔΑΔ με σκίτσα, φωτογραφίες, εικόνες για το που θα πάτε, τι θα κάνετε, πόσο θα διαρκέσει όλο αυτό, ώστε να μειώσετε το άγχος του, αλλά και κάποιες ακατάλληλες συμπεριφορές. Τέλος, αλλά ίσως το πλέον σημαντικό, είναι πως όλοι μας θα πρέπει να μιλάμε με υπομονή, σεβασμό και αγάπη στα παιδιά μας με ΔΑΔ.